Γιατί δεν κλείσω το τηλέφωνο. Ποια είναι η Δήμητρα, ο πρωθυπουργός της χώρας είναι. Κάτι θέλω να σου πω. Τι λόγο σοβαρό έχεις, ποιο σοβαρό λόγο έχεις από το προστατευόμενο είδος που έχεις δίπλα σου, που έχει γίνει σαν βόμβα. Τι είναι το σοβαρό, παιδί μου, εσύ είναι θέμα υγείας ή καμιά μαλάκια. Ποιος, παιδί μου, ποιος θα έχει χειρουργήσει στο γένιο, ρε. Φοβερό, ρε, πούστη. 200 χρονών γαϊδούρια και χειρουργήθηκαν. Και τι να κάνουμε τώρα. Δεν τρέπεσαι λίγο που έχεις δίπλα στο μαστόδοντο. Πώς είχε γίνει έτσι αυτός. Δεν σε απασχολεί η εικόνα του συντρόφου σου, με δουλεύεις. Αυτό το έσχος που έχει γίνει σαν σάπιο σαμπρέλα. Έχει γίνει σαν ελέφαντας. Ντροπή. Ντροπή και για σένα και για αυτόν. Έσχος. Όχι Φωτεινή, κάνεις λάθος εδώ πέρα, πρέπει να ασχοληθείς. Γιατί θα βγάλω καινούριο βιβλίο. Η ζωή μου στο ζωολογικό κήπο. Κάτι άλλο. Αυτό μόνο, το πιο σημαντικό που έπαθα σε κουτονίδα. Δεν το καταλαβαίνει. Εσύ δεν το καταλαβαίνεις, μην το βλέπεις κάθε μέρα. Παιδί μου έχει γίνει κρατοβόμβα. Παραμορφωμένες οι μπλούζες όλες είναι. Τον είπα δεν τρέπεσαι, τον λέω λίγο.